Σε προηγούμενο επεισόδιο είχαμε δει ένα φθηνό variable ND φίλτρο. Στο σημερινό θα δούμε κατά την άποψή μου το καλύτερο ND φίλτρο που δεν κοστίζει περισσότερο από 50 ευρώ. Ας μην τα πολυλογώ λοιπόν και ας προχωρήσουμε στο unboxing. Αυτό που μου έκανε εντύπωση την πρώτη στιγμή που το πήρα είναι η premium αίσθηση που δίνει η θήκη, με ένα μαγνητάκι να κάνει πανεύκολο το άνοιγμα και το κλείσιμο της συσκευασίας. Στο εσωτερικό τώρα συναντάμε την πλαστική θήκη που στο εσωτερικό της κρατάει ασφαλές το φίλτρο. Υπάρχει ένα κουμπί ασφαλείας που μόνο με καλό πάτημα θα ανοίξει τη θήκη, κάτι που δεν σας κάνει να ανησυχείτε να ανοίξει μόνο του κατά τη μεταφορά του. Στη διάθεσή μου έχω το φίλτρο με διάμετρο 72 χιλιοστά, ενώ μπορείτε να το βρείτε διαθέσιμο σε πολύ περισσότερες επιλογές ανάλογα με το φακό σας. Κατασκευαστικά το φίλτρο πιστεύω δεν συμβαδίζει με την τιμή του. Έχει μια πολύ στιβαρή αίσθηση από αλουμίνιο, κάτι που σε κάνει να πιστεύεις ότι είναι ένα πολύ πιο ακριβό φίλτρο. Περιμετρικά αναγράφονται διάφορες ενδείξεις, όπως είναι οι διάφορες βαθμίδες από το min μέχρι το max. Το ιδιαίτερο που έχει το συγκεκριμένο φίλτρο είναι η τεχνολογία Nano-X, όπως την ονομάζει η εταιρεία. Υπάρχει μια επίστρωση στο μπροστά μέρος η οποία κάνει το γυαλί ανθεκτικό στις γρατζουνιές και στο νερό. Μπορούμε να δούμε σε σύγκριση με ένα άλλο φίλτρο της αγοράς ότι το νερό φεύγει απλά φυσώντας το χωρίς να αφήνει υπολείμματα. Και πέρα από όλα αυτά, το δυνατό του σημείο είναι τα hard stops που διαθέτει στο min και max, στο τέλος και στην αρχή δηλαδή της περιστροφής. Και έτσι αποφεύγουμε εκείνο το ενοχλητικό X που δημιουργούν τα variable ND φίλτρα. Το φίλτρο έχει τη δυνατότητα να κόψει από 1 μέχρι 5 stops, με τις βαθμίδες να αντιστοιχούν σε ND2, ND4, ND8, ND16 και ND32. Μπορείτε να βρείτε και την έκδοση ND8 έως 128 αν θέλετε να κόψετε περισσότερο φως. Ας περάσουμε τώρα στο αν επηρεάζει αρνητικά την εικόνα. Ένα μεγάλο μειονέκτημα που έχουν τα φθηνά φίλτρα είναι να ρίχνουν το sharpness της εικόνας, υποβαθμίζοντας έτσι και τις δυνατότητες ενός καλού φακού. Στο συγκεκριμένο φίλτρο λοιπόν έμεινα πάλι έκπληκτος. Το χρησιμοποιώ με το Sigma 1835 f1.8 και μπορώ να πω ότι δεν συνάντησα σχεδόν καθόλου απώλεια στην οξύτητα της εικόνας, κάτι που με έκανε να αναρωτιέμαι για ακόμη μια φορά για την σχέση ποιότητας και τιμής. Το μόνο πράγμα που ίσως βάλω στα αρνητικά είναι το color cast που προσθέτει στην εικόνα. Φαίνεται να την κάνει πιο θερμή με το tint να τίνει προς το πράσινο, αλλά όπως έχω πει ξανά αυτό διορθώνεται πανεύκολα με color correction. Κατά τα άλλα δεν μπορώ να βρω κάτι άλλο αρνητικό για το συγκεκριμένο φίλτρο, το μόνο που θέλω να ξαναπώ είναι ότι με έχει εκπλήξει η σχέση ποιότητας τιμής. Αυτά από μένα, απολαύστε κάποιο από τα υπόλοιπα βίντεο στο κανάλι και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.